το βίντεο είναι ρε μαλάκα. Πήγε. Άντε τα πατίνια. Και ο Γρή. Ο Γρηγόρης. Ο Γρηγόρης. Αυτό το παιδάκι. Όχι, θέλω να κάνω εγώ τώρα, έλα. Τι είναι για πέρα. Περίμενα πάρα τα παπούτσια μου γαμώ. Σήκωσε με. Έλα. Σήκωσε με. Ο Γρή για να γελάσουμε. Έλα μωρέ παιδάκι, έλα. Έλα εδώ ρε. Μαζί θα πες. Πες γεια στην κάμερα. Μάγια, το έχω. Εγώ ξέρω να κάνω, πες. Να σου δώσω λίγη φορά Γρή. Όχι. Θα σκοτώσω. Για μακριά μας βλάκα. Ξαναφέρανε το παγοδρόμιο, See, I was good here and I was good back. Κάτσε ρε μαλάκι, να έχουμε ξάπλες και να γελάμε. Μπράβο! Κύριε μαλάκα. Ξανακάνω. Άσε. Γι' αυτό μαλάκα φοράνε του Έλα, σήκω. Θα σε γαμίσει. Όχι ρε βλάκα, δεν πάμε εκεί. Κάτσε να σπρώξει τώρα αν πήγει να γελάμε. Έλα. Λίγα με το πίσω μου, Θα πω τι μαζί τώρα. Σόρτα ρε μου. Άμα αν έχω ξεχάσει και φρένο, φιλιδάκι. Δεν έχω πάει μέσα να πάμε το φρένο. Όχι γρήγορα, όχι γρήγορα. Γιατί ανοίγουνε λέει ρε μαλάκα. Όχι το θα έρθω BMX ρε βαριέ μα στο διάλο. Έλα εδώ να τα πάρεις να κάνεις. Ας τον διάλο. Ας το διάλο. Πάτα.